Ήδη γνωρίζετε όσοι είστε στο διαδίκτυο, θέμα της βραδιάς έχουμε μια συνέντευξη. Μια συνέντευξη με έναν εκπαιδευτικό, με έναν δημοσιογράφο, αρθρογράφο, συγγραφέα, πολιτικό, άνθρωπο που ασχολείται με τα κοινωνικά, ιστορικά δρόμενα στον χώρο της εθνικής ελληνικής μειονότητας. Βρεθήκαμε λοιπόν στην πόλη των Αγίων 40 και στην οικία του πρωταγωνιστή αυτής της συνέντευξης. Πάμε λοιπόν να δούμε. Πράγματι, οι άνθρωποι που βάζουν από ένα πετραδάκι στον πολιτισμό, στα γράμματα, στη λογοτεχνία του τόπου μας, αξίζουν συγχαρητήρια. Ένας εξ αυτών είναι βέβαια και ο Βαγγέλης ο Παπαχρήστος, ο οποίος έχει γράψει 9 βιβλία, με το τελευταίο του «Σπαραξικάρδια», που δημοσιεύτηκε μόλις πριν λίγους μήνες. Ουσιαστικά έχω πάρει τηλέφωνο τον κύριο Παπαχρήστο εδώ και μερικές εβδομάδες, λόγω του ότι βρισκόταν εκτός χώρας, στην Κύπρο, αν δεν με πατάει η μνήμη. Ήρθαμε σήμερα εδώ στους Αγίους 40, στο σπίτι του, για να κάνουμε αυτή τη συζήτηση γενικότερα για το έργο του κ. Παπαχρήστου, αλλά και για τα δρόμενα στον χώρο της εθνικής ελληνικής μειονότητας. Κύριε Παπαχρήστο, καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας 60 λεπτά με τους Έλληνες και καλώς σας βρήκαμε στο σπίτι σας. Θα ήθελα να μου πείτε εξ αρχής, για να μην χάνουμε χρόνο, το τελευταίο σας βιβλίο, «Σπαραξικάρδια», είναι αφιερωμένο στα εγγόνια σας. Γιατί? Καταρχάς, να σας ευχαριστήσω που πήρατε σήμερα τον κόπο και ήρθατε εδώ πέρα στην φτωχή μένα αλλά πλούσια σε βιβλία οικία μου για να κάνουμε αυτή τη συζήτηση, γιατί κακά τα ψέματα να σας πω ότι η εκπομπή σας, παρότι που είναι ολίγορη, δηλαδή μία ώρα την εβδομάδα όπως φαντάζομαι, είναι πάρα πολύ αγαπητή στο κοινό και προβάλλει θέματα που αξίζουν να προβάλλει, δηλαδή και κοινωνικού και θρησκευτικού και πολιτισμικού χαρακτήρα, και γι' αυτό εγώ και αν μια φορά σας ευχαριστώ πρώτα σήμερα και πήρα τον κόπο και ήρθα εδώ στην οικία μου, στο σπίτι μου. Όπως είπατε, όλα αυτά τα χρόνια έχω, εκτός που έχω ασχοληθεί με τη δημοσιογραφία και έχω αρθρογράψει σε διάφορες εφημερίδες όπως η Φωνή της Ομόνοιας και το Λαϊκό Βήμα και η Φωνή των Ελλήνων κλπ. Έχω ασχοληθεί και με τα συγγράμματα, γράφοντας διάφορα βιβλία. Το πρώτο το οποίο άρχισα από το 1985 ακόμα και μέχρι τώρα πρόσφατα που, όπως είπατε, έκδοσα το τελευταίο μου «Σπαραξικάρδια», το οποίο το αφιερώνω στις εγγονές μου, οι οποίες είναι μακριά, δύο είναι στην Αμερική και μία είναι στην Κύπρο. Το αφιερώνω σε αυτές με σκοπό που να διαβάσουν στο μέλλον τα βιβλία του παππού τους και η παράδοση να πάνε από γενιά σε γενιά και να μάθουν και μας για την ιστορία αυτού του τόπου και κόσμου. Τα περισσότερα βιβλία εκφράζουν λίγο πόνο ψυχής, εκφράζουν λίγο ταλαιπωρία του Κοσμάκη και στα χρόνια της δικτατορίας, αλλά θέλω να πιστεύω ότι εκφράζουν και λίγο τον εσωτερικό σας κόσμο. Γιατί γίνεται όλο αυτό? Σχετίζεται με την κακή βιογραφία σας, σε εισαγωγικά, εκείνο του καιρού, γιατί όλοι γνωρίζουμε. Μάλιστα. Σχετίζεται με την πολιτική σας σταδιοδρομία στα δρόμενα της Ομόνοιας, ή απλώς προσπαθείτε να εκφράσετε λίγο και να μεταφέρετε τον πόνο του Κοσμάκη στα δικά σας συγγράμματα? Είναι αυτό που λέτε. Και οι μεγάλοι συγγραφείς όπως ο Μπαλζάκ, ο Γκέτε, ο Ντοστογιέφσκι κλπ. Μπορούμε να πούμε ότι τα έργα τους τα έχουν στηρίξει απάνω στον αυτοβιογραφικό τους χαρακτήρα και πολλοί άλλοι. Και τα δικά μου βιβλία επί το πλήστον, δηλαδή σε αυτό το πλαίσιο κινούνται. Είχα όρεξη να γράψω ακόμα από τη μεσαία σχολή, δηλαδή και ο συγχωρεμένος καθηγητής μου, ο Μινέλος ο Πόλιος, στις εκθέσεις που έκανα μου έβαζε πάνω άριστα. Και αυτό μου έδωσε κουράγιο, δηλαδή αργότερα και να αρθογραφήσω
και να γράψω δηλαδή τα πρώτα βιβλία μου. Το πρώτο μου βιβλίο το οποίο το αφιέρωνα στους μαθητές μου ήταν αυτό «Μαθαίνοντας και διασκεδάζοντας», το οποίο όλα αυτά τα μέσα, δηλαδή τα κρυπτογραφήματα, τα σταυρόλεξα, τα ενίγματα, σταυρωτές λέξεις κλπ. Όλα αυτά τα σήματα είναι όλα σχεδιασμένα από μένα. Μάλιστα έχω κάνει και σχέδια, δηλαδή με όλα τα γράμματα της αλφαβήτου, από το α υπήρχε το γράμμα μη. Αυτό μόνο το τελείωσε και δεν είχε τίποτα, δηλαδή ούτε το πολιτικό ούτε. Μόνο αυτό όμως ταλαιπωρήθηκε γύρω στα 6 χρόνια στους εκδοτικούς οίκους της τότε Κομμουνιστικής Αλβανίας και μόνο με την πρωτοβουλία του Δημήτρη του Κίκη, που ήταν στον εκδοτικό οίκο το Αργυροκάστρο, είδε το φως της δημοσιότητας το 1987, που ήταν και στα πλαίσια της κατάρρευσης του συστήματος. Όλα αυτά γινόταν, όπως είπατε, εξαιτίας της βιογραφίας μου. Γιατί εγώ, ανεξαρτήτως που ήμουν, δηλαδή δούλευα δάσκαλος, μετά αυτό όμως ποτέ στην δασκαλική μου πορεία δεν έχω πάρει ένα φύλλο επένου, γιατί βάρινε αυτό το βιογραφικό του πατερός μου ως Κουλάκος, ως παιδί Κουλάκου, και ιδίως θα έκδιδε σε ένα βιβλίο τέτοιο, θα ρωτούσαν ότι πώς είναι από βιογραφία, είναι καλό από βιογραφία κλπ. Και οπότε αυτό ήταν ένα εμπόδιο στην πορεία της έκδοσης των βιβλίων. Μόνο αυτά, όταν είδα το πρώτο μου βιβλίο, με ενθάρρυνε πάρα πολύ, και μετά την κατάρρευση του συστήματος μπήκα πιο πολύ στην συγγραφή των βιβλίων και άρχισα να γράφω σκίτσα, διηγήματα, που είναι δηλαδή του πρώτου είδους της λογοτεχνίας. Μετά μπήκα στην νουβέλα, που είναι δηλαδή ένα είδος λίγο δηλαδή πιο βαρυσίματο από το διήγημα, και έφτασα μέχρι το μυθιστόρημα, που ήταν το πρώτο μυθιστόρημά μου, Άγγελος στη χώρα των δαιμόνων. Αυτό είναι ένα αυτοβιογραφικό βιβλίο, το οποίο το αφιερώνω στην πρώην σύζυγό μου, η οποία μονότι που εγώ παύτηκα από την δουλειά του δασκάλου γύρω στα 5 χρόνια ως παιδί Κουλάκου, όπως σας είπα, και δούλευα με τον Καζάμι και με το Φτιάρι, δηλαδή σε μια κρατική γεωργική επιχείρηση. Αυτή δεν το έδειχνε εξωτερικά λάθη τον πόνο που είχε μέσα της, αλλά αν και εξωτερικά φαίνονταν πάρα πολύ ευδιάθετοι και χαρούμενοι, μέσα τους όμως αυτό το μεράκι, δηλαδή το άγχος, την έφαγε και έφυγε δηλαδή από όγκο στον εγκέφαλο, από καρκίνο. Ακριβώς αυτό το βιβλίο το έχω αφιερωμένο σε αυτή, το οποίο τον δούλεψα γύρω στα 5-6 χρόνια, και όλοι οι φίλοι που το διάβασαν, δηλαδή μου είπαν τα καλύτερα του λόγια. Βιβλίο το οποίο το έχω μεταφράσει και στην αλβανική γλώσσα, Έγγελ Μιντής Δαιμόνευε. Το 1994, όπως ξέρετε, επειδή ήμουν Γενικός Γραμματέας της Ομόνοιας, και η Ομόνια αυτό το διάστημα από το 1994 και σε αυτά τα πρώτα χρόνια είχε μια πάρα πολύ καλή σταδιοδρομία, είχε μια πάρα πολύ καλή πορεία, τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό, την οποία την έχουν αναγνωρίσει δηλαδή και διεθνείς οργανισμοί κλπ. Όλα αυτά στην τότε αλβανική κυβέρνηση, ιδίως στον πρόεδρο Μπερίσα που ήταν τότε, δεν άρεγε και προσπαθούσαν ιδίως οι αντιδραστικοί κύκλοι να την μειώσουν, να τη σβήσουν και μέχρι να τη διαλύσουν. Και φτάσαμε μέχρι το κατακόρφο δηλαδή αυτή της ιστορίας με την δίκη των 5 που έγινε το 1994. Ένας εκ των οποίων ήσασταν και εσείς. Ναι, ένας εκ των οποίων είμαι και εγώ. Γι' αυτό τώρα μέσα αυτές οι στιγμές της φυλάξης, οι στιγμές μέσα στα κελιά, που 6 μήνες ήμασταν απομονωμένοι, ο καθένας μόνος μέσα στο κελί, όλα αυτά τα έχω ρίξει ξανά στο χαρτί με τις μέρες αγωνίας και σκίτσα και διηγήματα. Ναι, και σκίτσα και διηγήματα μάλιστα. Αυτά. Δηλαδή βγήκε το βιβλίο το οποίο είναι αφιερωμένο πάλι στη ζωή των 5. Τα γράψατε μέσα στη φυλακή. Όταν θα σας πω ότι έχω και πολλά χειρόγραφα τα οποία είναι γραμμένα πάνω σε χαρτί τουαλέτας, είτε σε χαρτί φτενό,
και τα οποία τα έχω διαφυλάξει δηλαδή με μεγάλη προσοχή ότι κάθε τόσο είναι ανέλεγχος. Και άλλα τα είχα στο μυαλό μου και μόλις απελευθερώθηκαμε, τα άρχισα μέσα στο χαρτί και έβγαλα το πρώτο μου βιβλίο. Μετά από αυτό έρχεται το δεύτερο μυθιστόρημα, Ταλαιπωρημένοι Μαγείροχοι, και αυτό είναι αφιερωμένο στην δίκη των 5, στην ταλαιπωρία των 5 ηγετών της Ομόνοιας, αλλά διαμέσου αυτών και όλες τις πορείες της Ομόνοιας. Μπορώ να πούμε ότι διαφημίζεται σε αυτό το βιβλίο. Εκτός αυτών, ήθελα να πω δηλαδή και σε άλλο... Στα ιστορικά, δηλαδή όχι μόνο στα λογοτεχνικά και στα ιστορικά. Στα χώρια των Αγίων Σαράντα και Δελφίνου. Μάλιστα. Ας πούμε. Μάλιστα. Έχετε γράψει το γενολογικό δέντρο οικογένειας Παπαχρήστου. Το γενολογικό δέντρο της οικογένειας και όλης της φυλής. Πολύ ωραίο. Ναι. Και μετά σκέφτηκα ότι ο καθένας πάρα πολλοί έχουν γράψει για τα χωριά τους. Και μπορώ να πω ότι είναι στα κοινότητες των Αγίων Σαράντα και Δελφίνου είναι γύρω στα 25 βιβλία τα οποία έχουν γράψει εκτεταμένα για τα χωριά τους. Ναι. Αλλά εγώ είπα ότι σε ένα βιβλίο, ο αναγνώστης να πάρει ένα βιβλίο και να έχει μέσα στο εδώ πέρα και να δει όλα τα χωριά σε γενικές γραμμές, όχι δηλαδή σε βάθος. Πόσα χωριά συμπεριλαμβάνεται? Εδώ είναι 61 χωριά. 61 χωριά τα οποία απαρτίζουν τους δύο νομούς, τον Αγίο Σαράντα και τον Δελφίνο. Το σημερινό Δήμος Φοινικαίων ή και άλλα? Ο σημερινός Δήμος Φοινικαίων είναι και μερικά χωριά όπως είναι το Κακοδίκη, το Λεφτραχώρι, και Τσούκα, τα οποία εντάσσονται σε άλλους δήμους. Αλλά επί το πλήστον είναι όλος ο Δήμος της Φοινίκης. Εδώ ο αναγνώστης μπορεί να πάρει μια γνώση περί προέλευσης των χωριών, την ετυμολογία των χωριών, την πληθυσμιακή κατάσταση των χωριών από την πρώτη απογραφή του 1431 επί Ιναρτσίκ της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και μέχρι τις τελευταίες απογραφές που έχουν γίνει αργότερα. Επίσης και μια εικόνα, δηλαδή το χωριό χθες και το χωριό σήμερα. Νομίζω ότι κάθε χωριό αξίζει να έχει δηλαδή από ένα τέτοιο βιβλίο με σκοπό δηλαδή να δει και την ιστορία του χωριού του αλλά και την ιστορία των γειτονικών χωριών του. Κύριε Παπαχρήστο, εσείς ήσασταν παιδί κουλάκου, δειγμένος, μετά όμως την κατάρρευση του καθεστώτος δραστηριοποιήθηκατε στην Ομόνια και είχατε τη δική σας πολιτική σταδιοδρομία. Η Ομόνια τότε άρχισε με το στίγμα εθνική συμφιλίωση, απονομή κοινωνικής δικαιοσύνης κτλ. 32 χρόνια τώρα πέρασαν, έχει επιτευχθεί η εθνική συμφιλίωση στον χώρο της εθνικής ελληνικής μειονότητας? Όπως είπατε, αυτά ήταν τα σημαντικά συνθήματα και στόχοι της Ομόνιας. Από την ίδρυσή της είχε σκοπό δηλαδή να ενώσει την εθνική ελληνική μειονότητα, τον ευρωπαϊκό ελληνισμό και όλοι μαζί να προχωρήσουν ώστε να υλοποιήσουν τους στόχους για τον οποίο ιδρύθηκε και αγωνίστηκε η Ομόνια. Εγώ, όπως είπατε, είμαι από τους ιδρυτές της Ομόνιας, ένας εκ των 15 που ήμασταν στη Δρυτσάνη. Έχω συμμετάσχει δηλαδή σε όλες τις συνδιασίες της Ομόνιας. Ήμουν μέλος του Γενικού Συμβουλίου σχεδόν μόνο τώρα στο δύο τελευταία Γενικά Συμβούλια δεν είμαι. Ήμουν Γενικός Γραμματέας της Ομόνιας. Και γνωρίζω πάρα πολύ καλά δηλαδή τόσο τους στόχους της, τόσο τα καθηκοντά της, όσο και τις εκκλήσεις, τα μηνύματα που περνούσε δηλαδή στα μέλη της. Μηνύματα, στόχοι, εκκλήσεις οι οποίες είχαν σαν σκοπό την ένωση και να προχωρήσουμε όλοι μαζί για τους στόχους μας. Όμως δυστυχώς μπορώ να πω ότι αν η Ομόνια τα πρώτα χρόνια δηλαδή είχε πραγματικά μια ανώδικη πορεία και η Ομόνια αναγνωρίζανε και όχι μόνο την αναγνωρίζανε, αλλά προσπαθούσαν δηλαδή να υλοποιήσουν, έκαναν πίεση προς την ελληνική κυβέρνηση για τα αιτήματα τα οποία ζητούσε η Ομόνια, όπως ήταν οι διεθνείς οργανισμοί, δηλαδή όπως ήταν όταν
δύο αντιπρόσωποι δικοί μας, ο συγχωρεμένος ο Θωμάς ο Σάρας μαζί με τον Θωμά τον Μίτσο που έχουν πάει στη Μόσχα. Αμέσως εκεί πέρα. Εντάξει, αυτά είναι γνωστά γιατί θέλω και λίγο χρόνο. Έχουμε και άλλα θέματα στην εκπομπή. Θέλω να πω ότι αν και η Ομόνοια τα πρώτα χρόνια είχε μια πάρα πολύ καλή και ανώδικη πορεία, μπορούμε να πούμε ότι σήμερα βλέπουμε δηλαδή μια ύφεση στην Ομόνοια. Δηλαδή δεν το φτάσαμε ούτε από νομική κοινωνική δικαιοσύνη κάναμε, ούτε εθνική συμφιλίωση φτάσαμε. Ναι. Εσείς προσωπικά, σαν Βαγγέλης Παπαχρήστος, έχετε συγχωρέσει? Εγώ έχω συγχωρέσει. Δηλαδή έχω συγχωρέσει και στην προσωπική μου ζωή και στην οικογενειακή μου ζωή και αργότερα δηλαδή και στην κοινωνική ζωή. Ο άνθρωπος ο οποίος έχει συμβάλει για την εξοδετερώση του δικού μου του πατέρα που ήταν δηλαδή χωριανός μου και ήταν αιτίος ο πατέρας μου δηλαδή να βρει τραγικό θάνατο από τους μυστικούς πράκτορες της Σιγκουρίμη, εννοείται. Τον έχω συγχωρέσει, το έχω μιλήσει, το έχω και είπα ότι να τα βρει από τον Θεό. Μια ευχή, μάλλον ένα δίδαγμα που μας δίνει και η ίδια η χριστιανοσύνη, η Ορθοδοξία, η θρησκεία μας. Θα ήθελα να κλείσουμε με δύο τηλεγραφικές ερωτήσεις, θα ήθελα να είναι τηλεγραφικές και απαντήσεις παρακαλώ, λόγω χρόνου. Υπάρχει καμία πρόταση συγκεκριμένη, προσωπική από τον Βαγγέλη τον Παπαχρήστο για το μέλλον της Ομόνοιας, του Μέγκα, για το πολιτικά δρόμενα στον χώρο της εθνικής ελληνικής μειονότητας, τι πρέπει να γίνει? Με σκοπό για να ολοποιήσω αυτά που είπα προηγουμένως, πρέπει και Ομόνοια και Μέγκα πρέπει να βρουν τον κοινό τους σε αυτό και να βαδίσουν σε κοινή πορεία. Αν δεν συμφιληθούν δηλαδή και Μέγκα και Ομόνοια δηλαδή... Πόσο αισιόδοξος είσαι αυτός? Απεσιόδοξος. Ίσως είμαι απεσιόδοξος, αλλά ίσως δηλαδή βρεθεί κάποιος άλλος τρόπος αργότερα με άλλους τρόπους. Αργότερα μπορεί να είναι και μετά από 5 χρόνια, από 10 χρόνια. Αλλά τώρα δηλαδή είμαι απεσιόδοξος όπως είπες. Θα κλείσω με μια τελευταία ερώτηση, επειδή εθνικόφρον είστε. Πόσο ικανοποιημένος είστε από τη στάση που κρατάει η επίσημη Αθήνα απέναντι στα δικαιώματα των Ελλήνων στην Αλβανία? Επειδή η Ελλάδα έχει πάρα πολλούς γείτονες και έχει πολλά προβλήματα, εγώ το έχω πει και άλλες ευλογίες και το λέω και τώρα δηλαδή, ότι η Ελλάδα δεν μας έχει τόσο πολύ στην ατζέντα όσο χρειάζεται. Αν θα μας έχει στην ατζέντα της, όπως έχει τα άλλα τα προβλήματα και τις άλλες περιπτώσεις, θα ήταν διαφορετικά και η περίπτωσή μας. Αλλά δυστυχώς αρκεί μόνο σε μερικές ανακοινώσεις, σε μερικές δηλώσεις, σε μερικές διαμαρτυρίες και τίποτα παραπάνω. Χωρίς να είμαστε και νιχιλιστές, κοινή εξομολόγηση είναι ότι μας δώσαν αρκετά, αλλά δεν μας δώσαν όλα τα οποία δικαιούμαστε. Βεβαίως, δεν μπορούμε να αρνηθούμε όλα αυτά που μας έχουν δώσει. Και συνταξιοδογά έχουν πάρει δηλαδή οι βορειοπυριώτες και οι δάσκαλοι έχουν πάρει και με την ελεύθερη κοινωνία. Δεν το έχω αφαίρεσει ξανά. Γι' αυτό θέλω να πω ότι αυτό κινείται κυματώδης είναι δηλαδή η πολιτική της μητέρας Ελλάδος προς εμάς. Κύριε Παπαχρήστο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι να έχουμε μια δεύτερη συνάντηση πολύ σύντομα, διότι όλα αυτά τα βιβλία και όλες αυτές οι γνώσεις σας και η δική σας δραστηριότητα μας αφήνει περιθώρια για να κάνουμε πολλές συζητήσεις ακόμα. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία άλλη μια φορά. Και εγώ σας ευχαριστώ και πάντα να προβάλλετε δηλαδή τα προβλήματα για τα οποία έχει ανάγκη αυτός ο τόπος και ο κόσμος. Που τα προβάλλετε πάρα πολύ καλά. Τα παρακολουθώ. Να είστε καλά.